Ήταν μια εποχή σκοτεινή, γεμάτη μύθους και αρχαίους θρύλους. Όμως πίσω από τις σκιές των ηρώων και των θεών υπήρχε και μια αληθινή ιστορία. Η ιστορία της Θήβας. Η Βιωτία, ο έφορος αυτός κάμπος της κεντρικής Ελλάδας, κατοικείται ήδη από την νεολιθική εποχή. Όχι όμως ακριβώς στη Θήβα. Οι πρώτοι κάτοικοι προτιμούσαν γειτονικά μέρη όπως τον Ορχομενό και την Εύτρηση. Ζούσαν κυρίως από τη γεωργία, την κτηνοτροφία και το ψάρεμα, χρησιμοποιούσαν εργαλεία από πέτρα, πυλό αλλά και οψιανό, ένα υλικό που έφερναν από τη Μύρο. Η άφιξη της εποχής του Χαλκού, γύρω στο 3200 π.Χ., φέρνει μαζί τις ραγδαίες αλλαγές. Τεχνολογική πρόοδος, αύξηση πληθυσμού, νέα στυλ αγγείων και τεχνουργημάτων. Η Θήβα, μαζί με τον Ορχομενό, αρχίζει να ξεχωρίζει. Κανείς δεν ξέρει πως ακριβώς αποκαλούσαν τον εαυτό τους οι πρώτοι της κάτοικοι. Ούτε αν ήταν ντόπιοι από τα πολύ παλιά χρόνια οι νέοι μετανάστες. Αυτό που ξέρουμε είναι τι λένε οι μύθοι. Ο Γίγης, ο πρώτος βασιλιάς, κυβερνούσε μια χώρα που ονομαζόταν Ογυγία, ώσπου ήρθε ο μεγάλος κατακλυσμός. Μια βιβλική πλημμύρα που, σύμφωνα με το μύθο, κατέστρεψε τα πάντα. Και τότε εμφανίζεται ο Κάδμος. Ένας ήρωας από τη Φινίκη, που φτάνει στη Βιωτία και σκοτώνει τον δράκο που φυλούσε την Ισμηνία πηγή. Στο σημείο εκείνο χτίζει την Καδμία, την πρώτη ακρόπολη της Θήβας. Από τα δόντια του δράκου φυτρώνουν οι Σπαρτοί, οι πρώτοι πολεμιστές, οι θεμελιωτές της Θήβας. Οι ιστορικοί πίστευαν πως όλα αυτά δεν ήταν παρά θρύλοι. Όμως η αρχαιολογία αποκάλυψε κάτι διαφορετικό. Μέχρι το 2000 π.Χ. η Θήβα έχει ήδη αναδειχθεί ως ένα από τα ισχυρότερα κέντρα της κεντρικής Ελλάδας. Οι πλούσιες ταφές, τα κοσμήματα, τα όπλα όλα δείχνουν μια τάξη ηγετική, με εξουσία και πλούτο. Και οι σχέσεις με την Κρήτη, το Μινωικό βασίλειο, γίνονται ολοένα και πιο στενές. Αλλά κάτι αλλάζει. Η ειρηνική επιρροή των Μινωητών μετατρέπεται σε μια νέα δύναμη που αναδύεται στην ηπειρωτική Ελλάδα, οι Μικηναίοι. Τα νέα κεραμικά στυλ, γνωστά ως Μίνιαν Γερ, εμφανίζονται παντού και στη Θήβα. Οχυρώσεις, πολεμικά όπλα, καινούριες τακτικές. Οι Θηβαίοι ηγεμόνες θάβονται πια με δόξα. Κυβερνούν από την Καδμία και πλουτίζουν από το εμπόριο στο Αιγαίο. Γύρω στο 1400 π.Χ. η Θήβα μεταμορφώνεται σε πλήρες ανακτορικό κέντρο όπως η Μυκήνη. Ο χώρος της Ακρόπολης γεμίζει με εργαστήρια, αποθήκες, βασιλικά διαμερίσματα, ακόμα και εργαστήρια μαλλιού και χρυσού. Το Μέγαρον, η βασιλική αίθουσα, δεσπόζει στο κέντρο. Και μαζί με την Καδμία ελέγχουν τα λιμάνια, τα γύρω χωριά και ένα ολόκληρο δίκτυο διανομής. Οι Αιγύπτιοι βασιλείς, όπως ο Αμενχοτέπ III, την αναφέρουν σε επιγραφές. Η Θήβα είναι πλέον μία από τις πιο σημαντικές πόλεις της Μικηναϊκής Ελλάδας. Οι δεσμοί με τις άλλες πόλεις είναι στενοί. Μικήνες, Πύλος, Τύρινθα, Άργος. Μια συμμαχία, μια ομοσπονδία, ίσως. Οι Χεταίοι, μεγάλοι αντίπαλοι των Αιγυπτίων, αποκαλούν τους βασιλείς των Αχαιών ισότιμους. Και οι Θηβαίοι είναι στο κέντρο αυτής της εικόνας. Και τότε έρχεται η κάθοδος. Περί το 1200 π.Χ. η Τρία πέφτει. Αλλά οι νικητές δεν θριαμβεύουν. Οι Μικηναίοι και μαζί τους η Θήβα αρχίζουν να καταραίουν. Οι ανακτορικές πόλεις καταστρέφονται η μία μετά την άλλη. Πυρκαγιές, λαιλασίες, ερήμωση. Η Καδμία πέφτει στις φλόγες. Το γραπτό σύστημα, η γραμμική Β, χάνεται. Και μαζί της ολόκληρη η Μικηναϊκή πολιτεία. Ποιοι ήταν οι εισβολείς? Ήταν οι περιβόητοι λαοί της θάλασσας που έπληξαν την Ανατολική Μεσόγειο, ή μήπως οι ίδιοι οι Έλληνες, όπως περιγράφει ο μύθος της επιστροφής των Ηρακλειδών? Η ιστορία δεν είναι σαφής, αλλά η Θήβα δεν σβήνει. Ακόμη και μετά την καταστροφή, η Καδμία κατοικείται. Μέσα στο σκοτάδι των επόμενων αιώνων, στους λεγόμενους σκοτεινούς αιώνες, η Θήβα δεν χάνεται. Και όταν το φως επιστρέψει, θα βγει ξανά μπροστά, κυρίαρχη στη Βιωτία, κρατώντας ζωντανή την κληρονομιά του Κάδμου.